Γεια και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα μετά από πολύ καιρό έχουμε ένα υπέροχο unboxing. Ναι. Και εννοείται πως είναι Yu-Gi-Oh! Και πάμε να τα ανοίξουμε να δούμε τι έχει μέσα. Με το έχουν θέσει. Ωραία. Είναι άνοιξε επιτυχώς. Αρχικά αυτό το κομμάτι του unboxing είναι το αγαπημένο μου. Όσοι με ξέρετε, θα το ψάχνω να δω. Και το έχουν θέσει. Έλα. Ωραία. Και τι και το πάνω τώρα. Σαρκ. Και εδώ έχουμε μέσα τα υπερχοπά. Δεν φαίνεται, τι λες. Α, το δείξω το κατάστημα. Εντάξει, μας έφτιαξε ένα ολόκληρο bubble έτσι από πάνω μόνο. Δεν έχει σπάσει. Έχει ωραίο χαλαρωτικό εδώ. Θα περάσουμε ωραία, θα το χαλαρώσουμε. Και βλέπω ήδη τα πακέτα. Ωραία, full στο bubble. Εδώ είναι το μποξάκι. Και εδώ μέσα είναι τα φακελάκια μας. Λοιπόν, αρχικά πήραμε ένα routine που γενικά εγώ δεν έχω φέρει καθόλου από αυτή τη θυσία από υδρό. Κάνει ζέστη. Δεν ανοίγω η μυστήρα, τον έχω ακριβώς πίσω. Γιατί παίρνει σκόνες και τέτοια και δεν μου αρέσει. Αυτό το κουτί γενικά είναι από το άλλο το Yu-Gi-Oh! Το GX, το επόμενο που βγήκε νομίζω. Και είναι υπέροχο, έτσι εδώ. Πάμε. Υπέροχο. Speed UL GX Midterm Paradox. Έχει μέσα από τους αδερφούς Paradox που μου άρεσε πάρα πολύ το που παίζανε. Και έχει του Yu-Gi-Oh! Του χαρακτήρα μας και έχει και του, πώς το λέγανε αυτό, Cyrus. 4 δεκάκια λοιπόν. Και έχουμε και φακελάκια, εννοείται πως παίρνω πάντα φακελάκια. Δεν υπάρχει περίπου, ωραία φίλε, τέλεια είναι. Και 3 φακελάκια από το Yu-Gi-Oh! Pharaoh Servant. Είναι αυτό της 25ης, ναι. Είναι και την 25η γιορτή του Yu-Gi-Oh! Που το έχει πάνω το γράφημα σε όλα. Από 9 κάρτες στο καθένα. Και πάμε στο unboxing του κουτιού. Λοιπόν, ανοίγουμε. Πώς ανοίγει εδώ? Ζελωτέ. Παρακαλώ μη χαλάσω το κουτί. Το χάλασα. Δεν το χάλασα. Αλλά και το τρέβησα. Έλα μου, χαμογέλα μου. Τώρα το χάλασα. Εντάξει, αποδεδειγμένο. Συγγνώμη, πώς το ανοίξω, τι έβαλε. Α, πίσω λέει και τα δεκάκια. Όλα 4 δεκάκια. Ultra πατέντα. Πάντα πιάνει. Έχει και την άλλη προφανώς. Τι? Να. Ωραία, θα υδρώσουμε εδώ για να τα ανοίξουμε χωρίς να χαλάσουμε το κουτί. Ήταν πολύ τσιφάκι αυτό. Και ώρα να το ανοίξουμε αφού υδρώσα. Αστεράκι εδώ πάνω πάντα για Χριστούγεννα. Ήδη βλέπω πολύ ωραίες καρτούλες. Έχουμε και ένα. Εγώ άλλο χάρηκα. Καλά έκανα και χάρηκα, ναι. Έχουμε ένα ολόκληρο. Πώς το έχουν κάνει έτσι? Α, είναι το σπιτιού, ναι.
έχουμε ένα ολόκληρο playmat, δηλαδή το απλώνεις και παίζεις και φίλους σου Speed Duel. Όπου είναι πάνω κάτω το ίδιο, απλά είναι πιο γρήγορο και έχει και λιγότερες κάρτες η τράπουλα. Αυτό κυρίως του πέρα και την νοσταλγία, αλλά έχει και κάποιες ωραίες secret και μου άρεσε. Αυτό που βλέπω αυτή τη στιγμή. Έχουμε ένα φακελάκι με κάποια secret, θα τις δούμε σε λιγάκι. Ας τις δούμε τώρα. Πρέπει να φέρω φακελάκια αρχικά, γιατί είναι secret. Μισό λεπτό. Λοιπόν, φέραμε και τα φακελάκια για να μπορέσουμε με περάδια φακελάκια να βάλουμε τις secret rare καρτούλες. Πω, δείτε. Drilloid. Ένα από τα περιμένετε. Drilloid σε secret rare. Πού λερώθηκα εδώ ρε, λάσπη. Θα λάσπη στο νύχιο. Άσχετο. Τώρα εδώ βλέπουμε τον Drilloid. Πω ρε φίλε. Secret rare και έχουμε και άλλες φαντάζομαι μέσα. Είναι δύο. Αχ, ASMR τέλειο. Προσοχή πάρα πολύ εδώ, δεν θέλω να κάνω damage καθόλου τη secret. Πώς είναι? 4. Πάρα πολύ προσεκτικά. Drilloid. Εδώ το ξαναδείχνουμε έξω το δελαγί. Υπέροχος. Άντε γεια. Κάζιτ και η Chain, πώς λέγεται αυτό. Είναι το τριατέρα του ανέμου που είχαν βάλει τότε στη μάχη με το Yugi. Γάμο το φωτισμό μου μέσα. Ωραία, θα φαίνομαι πιο σκούρος, αλλά θα δείτε καλύτερα την κάρτα. Αυτή είναι. Δεν το θα κατεβάσω γιατί θέλω να δείχνω τις κάρτες τώρα. Ωραίος, πανέμορφη. Τι πλάκα με κάνεις. Έλα ρε, ο φύλακας της πύλης ολοκληρωμένος. Άντε γεια. Δώσ' μου κάτι τέλειο. Εντάξει. Παραδεινόμαστε. UFO Roid Fighter. Ένα fusion που είχε κάνει ο Jaden. Secret. Άντε γεια ρε. Υπέροχες κάρτες για τις συλλογές αυτές. Αυξάνουμε λίγο να φαινόμαστε σαν άνθρωποι ιδρωμένοι όπως πάντα. Ένα που βάλω στα φακελάκια αυτές τις χαλάω. Πω! Τρέμουν τα χέρια μου. Ωραία. Let's go! Τι λες? Τέλειες. Εγώ θα ήθελα να είχαμε και κανέναν Avian σκέτο. Έτσι εδώ, πάμε, let's go. Υδρόβημα. Ζέστη. Ωραία φίλε, κοίτα το secret που έδωσε. Το κουτί ήταν πάρα πολύ φθηνό. Πώς μου κάνει το damage. Δεν του έκανα damage. Πω, let's go. Και το Drilloid. Πω, είναι πανέμορφος. Είναι πανέμορφος, άμα δείτε από κοντά είναι. Εντάξει, το βίντεο θα βγει 100 ώρες, θα με βλέπει να το βάλω χωρίς να κάνω damage στο φακέλι. Στο... εδώ. Και έχουμε όλες τις secret σε φακελάκια. Θα μπουν μετά στη συλλογή, στο βιβλιαράκι μας. Και πάμε στα ντεκάκια τώρα. Λοιπόν, τα έχουν κόμπο μαζί, τα έχουν δύο. Λοιπόν, ένα. Πάμε στο ένα πρώτα. Και νομίζω μπροστά έχουμε τον Elemental Hero Avian. Εδώ βλέπουμε μια γραμμή, αλλά από πού ανήκει? Έλα. Υπέροχα. Πάμε για ένα ASMR. Να τσόρτα το χέρι. Ωραία φίλε, μυρίζουν αυτές οι φρέσκες οι κάρτες. Πω, τέλεια προσθήκη. Λοιπόν, τώρα όμως θα πρέπει να αλλάξουμε θέση την κάμερα για να δείχνουμε τις κάρτες. Οπότε εσείς μένετε σταθερά εδώ.
δεν βλέπω και που τις αφήνω. Ωραία. Και αλλάζουμε θέση στην κάμερα. Νομίζω είμαστε εντάξει τώρα, σχετικά. Μόνο έχουμε. Πρέπει να βάλουμε καλό φωτισμό, παιδιά. Γιατί τώρα δεν βλέπουμε. Νομίζω αυτός είναι αρκετός. Ναι. Εδώ που είναι η κάμερα δεν μπορώ να δείξω καλά την κάρτα. Elemental Hero Avian, τέλος πάντων. Elemental Hero, πώς τη λένε, πώς τη λένε ρε, Verstinatrix, νομίζω το είπα καλά. Elemental Hero Clayman, πω φίλοι, θα δούμε πολλές κλασικές τώρα. Elemental Hero Sparkman, άτυχα! Χαίρεστη. Goddess with a third eye, δεν ξέρω τι είναι αυτό, νομίζω είναι τις κάρτες. Wind Kuribo! Φουλ ωραίο. Αυτό είναι το Dark κατά Pelter, αν το είπα καλά. Αυτό νομίζω το θυμάμαι, δεν το θυμάμαι στη γράφη, κάποιος δεν είναι. Bubbleman! Elemental Hero Bubbleman! Τσακ μάουτα. Blade Edge, πολύ δυνατό τέρας του Yugi. Αν δυνατό τέρα του βασικά. Εδώ έχουμε το Wild Heart που δεν επηρεάζεται από τις traps. Πολύ καλό effect τέρας. Elemental Hero Blazeman. I don't remember you. Ωραία φίλ. Παιδιά, θέλω να τη χαζέψω λίγο εγώ μόνος μου. Ναι, διότι είναι η πρώτη κάρτα πολυμερισμού που έχω ever, αλλά ναι, τέλεια. Ναι, εντάξει, τέλεια. Full classic θα δούμε φέτος σήμερα. Full classic κάρτες. Και άμα παρατηρήσετε, επειδή είναι Speed Duel, έχει ένα υδατογράφημα. Το έχω κάτι τέχνο φαίνεται να το. Speed Duel. Αυτό σημαίνει ότι αυτές τις κάρτες, γενικά τις Speed Duel, μπορείς να τις παίξεις σε κανονικό μάτι, δηλαδή να πάρεις το 11 και να πας να παίξεις, αλλά δεν μπορείς να παίξεις κανονικές σε Speed Duel. Διότι δεν είναι Speed Duel, δεν έχουν αυτό. Ενώ στο άλλο θα μας περάσει να κάνουμε αυτό. Να το ξέρω, και αυτό που είπα. Συνεχίζουμε. Εδώ θα έχουμε το Hero. H Hit Heart. Ναι, θα έχουμε το Hero. Το ρο. Εδώ πέρα το πανέμορφο. Skyscraper 2 Hero City. Είναι Field Spell, είναι τι είναι. Remaster του κανονικού Skyscraper, δεν έχει κανονικό. Δεν έχει κανονικό, θα φανταστώ. Hero Leaves. Το φαντάζομαι τα λίγα κιόλα. Αυτή είναι καλή. Μια χαρά. Αυτή είναι πολύ καλή για το τέτοιο. Αρκετά καλή. Νομίζω Sabatiel The Philosopher's Stone. Αυτό που θυμίζει ταινία του Harry Potter. Φιλοσοφική βίντεο. Λοιπόν, πίσω λίγο αυτά για. Hero Signal. Από full classic Hero Ring. Εδώ. Τι χωρίζω με το άλλο, τέλος πάντων. Hero Ring εδώ. Hero Counter Attack. Νομίζω ότι κάνει με το Sparkman. Όχι, Elemental Hero να έχεις, οπότε εντάξει. Και πάμε στις Fusion. Elemental Hero Tempest. Elemental Hero Electrum. Έχουμε πολύ ανάλυση εδώ. Τι είναι αυτό? Ναι, ο Wind Wigman. Και αυτό έχει πάρα πολλά fusion από ό,τι θυμάμαι. Ναι, έχει full fusion. Elemental Hero Mariner, δεν το θυμάμαι αυτό. Παίζει με τις άξιες που ούτε αυτό θυμάμαι το Nova Master, Elemental Hero Nova Master. Και τώρα μπαίνουμε στο deck πιανού όμως. Water Dragon. Λογικά στους Paradox μπαίνουμε, δεν έχει κανένας άλλος. Μισό λεπτάκι να φτιάξω το deck το νούμερο 1 και συνεχίζουμε. Και συνεχίζουμε να φτιάξω το deck εδώ πέρα, είναι perfect. Και πάμε εδώ πέρα που θα συνεχίσουμε τις άλλες τις άμεσες. Πώς το κρατάω εδώ. Water Dragon. Τώρα δεν είναι τόσο δύσκολο να κάνω. Σκουπίδι. Ναι.
Εδώ έχουμε τον Hyozanri, πίσω να το είπα σωστά. Εδώ έχουμε την Dragon που παίζει. Τι είναι αυτό, η Dragon? Η Δινόζαυρος έχει. Κάτσε, κάποιος είχε αυτό το deck. Ο άλλος ναι. Που ήταν στον. Πώς τον λένε? Πέρα πίσω. Όπου ψάχνω. Τέλος πάντων, ελπίζω να μυθώ. Hydrojeton. Το θυμάμαι αυτή την κάρτα, δεν θυμάμαι πώς το λένε τον άλλον. Και άλλος Hydrojeton. Έχουμε δύο. Καλό είναι να έχουμε γενικά διπλά. Oxyjeton. Τι κάνουμε έχει μία? Oxyjeton. Ναι, είναι από αυτό. Ναι, θυμήθηκα. Jurak Protops. Είναι αυτό εδώ πέρα. Τι είναι αυτό ρε? Jurak Iguanor. Και δεν είχαμε κανένα από αυτό το Καρόν Carbonedon. Στα λεφούλα. Dogora Θεμάτου Flame. Ναι. Kaiju. Συνεχίζουμε. Water Dragon Cluster. Εδώ πέρα. Cluster είναι σωστά. Duoterior. Μοιάζει λίγο με την άλλη που θα με την καφέ. Λογικά είναι κάτι πάνω. Και άλλος Duoterior. Όχι, Duoterior, τι λέω. Ririoku. Πάμε στις spells. Είναι αλήθεια αυτή. Scroll of Bewitchment. Scroll of αυτό που είπα περίπου. Εδώ έχουμε Legendary Ocean. Είναι Fichtol. Ναι παιδιά, δεν κάνουμε χημεία εδώ, είναι χημικό deck. Bonding H2O. Δεν θα το πούμε έτσι, κι άλλο. Όχι, εδώ είναι D2O, είναι διαφορετικό. Living Fossil. Οκ. Αυτή είναι ρε φίλε, αυτή είναι κλάσκα, αυτή την ξέρω μάλιστα. Ωραία, υδρόνα full. Please Seal of the Forbidden Spell, ναι αυτό είναι πολύ καλή trap. Άντε πάλι. Bonding DHO. Τώρα αυτό κι αν κάηκα. Πού κολλάει? Παιδιά κεφαλικό. Νομίζω ότι τελειώσαμε και με το deck, αλλά αυτές τι δουλειά έχουν? Δώστε μου στο λίγο το κάτι στο κουτάκι. Ναι, δεν ξέρω που παιδιά είναι αυτές, θα τις δείξουμε, όμως είναι το Desk Koala, όπου είναι και αυτή μια πολύ κλασική καρτούλα. White Magician Pikeru, ένα από τα δύο. Des Wombat, είναι και λογικά αυτό το ίδιο, έτσι λέει. Δεν παίρνει effect damage. Γενικά έχουν πολύ ωραία effect τα τέρατα εδώ. Frost and Flame Dragon. Αυτή είναι καλή. Good. Sea Koala. Τι είναι τα koala ρε? Loot Clued The Storm Serpent. Τι ονόματα βάζω? Για να σε δυσκολεύω να τα πεις αυτό. Όχι για να τα διαβάσεις. Fifth Hope. Disposable Learner Device. Παγίδα, Pikeru Cycle of Enchantment. Και το έχει ένα effect until the end of the turn. Γενικά είναι και εύκολο να τις μεταφράσεις αυτές από την παραθυρό, είναι πολύ λίγες για να έχει λίγες. UFO Roid Fighter σε common. Να κάνουμε μια σύγκριση εδώ με τη Secret. Έτσι, full ωραίο. Και Elemental Hero Necroid Shaman. Ναι. Ξαναφτιάχνω λίγο το ντεκάκι εδώ πέρα και συνεχίζουμε.
Λοιπόν, τελικά νομίζω ότι οι άλλες που βρήκαμε είναι κάρτες που τις προσθέτεις επιπλέον στο ντεκάκι σου, οπότε δεν είναι μέσα. Γιατί το άμα δεν είναι πιο πολύ αυτό παρά αυτό. Θυμήθηκα το όνομα, το είδα πίσω στο κουτάκι. Αυτό που είδαμε τώρα το deck είναι του Bastion. Έχουμε τους Cyrus και μετά τους αδερφούς Paradox. Οπότε εγώ δεν τα ήξερα καλά, παιδιά, sorry. Πάμε και στο δεύτερο. ASMR. Ναι. Α, έχουμε και τα skills. Bro, τι έγινε τώρα, δεν μπορώ να ανοίξω το... Τι? Α, ναι, bro. Ρε, bro. Νέο κάρτα. Ωραία. Μετά από 2 χρόνια και κάτι μέρες. Ανοίγουμε το ντεκάκι μας. Με μεγάλη προσοχή. Από τα σκουπίδια. Έλα. Ναι. Ξεκινάμε λοιπόν. Cycloid. Το ποδηλατάκι. Gyroid. Λοιπόν, έχουμε εδώ το Steamroid. Πώς να το πω σωστά, Εδώ έχουμε το Drilloid και δεν έχουμε και Secret. Oh my god. Το UFO-Roid, ουσιαστικά αυτό έγινε σε αυτό που παίζανε δύο, που παίζανε ο Yuki με τον Cyrus. Εδώ έχουμε με Mechanical Hound. Express-Roid. Άρα έχουμε και φως τώρα. Ambulance-Roid. Submarine-Roid. Όπου αυτό νομίζω κάνει και damage στον αντίπαλο το effect του. Κατευθείαν στους πόντους του. Κάτι με τσίπησε τώρα εδώ, ναι. Stealth-Roid. Εδώ, Stealth-Roid. Μετά είμαστε στο Track-Roid. Εδώ αγριεμένο. Rescue-Roid. Τι γίνεται, πόσα Roid έχει? Πως αν είναι γεμάτο Roid. Mixer-Roid. Το Mixer-Roid δεν θυμόμουν. Weapon Change. Άντε. Shield Crash. Αυτό και είναι classic. Τώρα Vex-Roid Connection Zone. Δεν το είπα καθόλου καλά. Αυτό. Α, Twister. Έχω κάτι παρόμοιο στο ντεκάκι μου το δικό μου. Supercharge Hyperfortress. Wonder Garage. Emerge-Roid Call. Αυτό κάτι τα υπερτοφείο. Steam Gyroid. Εδώ έχουμε Fusion. Αυτό είναι πολύ γνωστό. Καλά, αυτό είναι γνωστό. Εδώ έχουμε το Super Vex-Roid Jumbo Drill. Ωραία, Παναγία μου, αυτό είναι ίσα για μετά με το άσπρο δράκο, τι κάνει. Εδώ έχουμε τον Ambulance Rescue-Roid. Εδώ έχουμε τον Super Vex-Roid. Δεν μπορώ να το διαβάσω. Vex-Roid. Ναι, συνεχίζουμε. Πάμε τώρα στους αδερφούς Paradox. Τελειώσαμε με αυτό το δεκάκι. Είναι ο φύλακας της πύλης σε κομμονιά, ντροπή. Ο Λαμβύριθος, που έχει δυσκολεύσει πολύ τους άλλους. Ο Crash Clone, full παλιές. Dream Clone. Ο Jurai Guma, η παγίδα, μου σπάσει τα νευρά. Shadow, ο σκοτεινός Νικόλακας, τέλος πάντων. Το θυμάστε, εγώ θυμάμαι την άλλη
με το κοριτσάκι που είχε πάει και είχε φώνασε την κάρτα του Ασπροδράκου. Σάγκα ο Δεχάντρα, ένας από τους θεούς. Ο Καζετζίν και ο Σουτζίν. Κάναμε τον Ασπροδράκο. Stone Statue of the... αυτό το ξέρω, θυμάμαι τι είναι, το έχει παίξει γενικά, αλλά δεν θυμάμαι να το πείτε. Rio Kushing Low. Παιδιά, συγγνώμη για την διακοπή, έγινε ένα θεματάκι γιατί έκλεισε η κάμερα μπαταρία και τρέχα να βρω χωριστή. Συνεχίζουμε, είχαμε δείξει τον Rio Kushing Low, όχι πολύ καλά βέβαια. Αυτός εδώ πέρα είναι ο υπέροχος, πανέμορφος όπως πάντα κουλός, Low. Και να πιάσουμε στα τσικάρια και συνεχίζουμε, έχουμε τον Kaiser Seahorse, είναι αυτός εδώ πέρα. Ναι, συνεχίζουμε. Unshaven Angel, είναι αυτό εδώ πέρα. Δεν έχουμε φως. Πρέπει να το βάλουμε στο τέρμα γιατί δεν βλέπουμε την τύφλα μας. Φώτα. Ναι, όχι. Η κάμερα είναι ακριβώς πάνω στα φώτα και δεν βλέπουμε τίποτα. Ωραία, αυτό εδώ πέρα είναι. Μοιάζει κάπως έτσι. Περίεργο. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε τον Whirlwind Prodigy, ναι. Πανεύκολο όνομα, να το πεις. Συνεχίζουμε. Soul Exchange, πολύ γλασχή. Fairy Meteor Crash, όμως το έχει χρησιμοποιήσει. Ναι. Tribute Doll, αυτή τη θυμάμαι γενικά, αλλά θυμάμαι σε ταινία. Σε σειρά. Double Summon. Οκ, δεν μας χαλάει, αυτό είναι πολύ ωραίο. Judgment of Anubis. Εντάξει. Αυτή είναι πολύ παλιά. Labyrinth of Nightmare. Περίεργο εσείς να έχετε λαβυρίνθος. Και πάμε στα skills. Πάμε εδώ πέρα, είναι του Jaden Cube. Heroes Unite Fusion. Chemistry in Motion είναι του Bastion. Αυτό είναι πέρα που έχει τα oxygen και τις φυλακίες. Εδώ έχουμε του Cyrus, το αγαπημένο μου. Love Cyrus εγώ, από τη σειρά. Πιο πολύ από τη σειρά είναι τώρα. Είναι του Cyrus και τα υπέροχα. The roads are alright. The black roads. Εδώ έχουμε τους Paradox. Behold Jade Guardian. Προσοχή, κάτι είναι. Under Pressure του Bastion. Chilling Outback. Του Chambley, αυτός που είχε τα κογάλα. Hero World του Jade. Power Bond του Cyrus. Αυτό με την είχαμε και σε κάθε τέλεια. Σε κάποιο κάρτα, σε skill. Beware the Brothers Paradox. Τον Paradox. Element of Thunder, Water and White, τον Paradox. Έχουμε όλα δύο, sorry. Believe in your bro. Εδώ έτσι μήνυμα. Ναι, του Jaden και του Cyrus. Και έχουμε το Small Roy Big City του Cyrus. Είναι καταπληκτικά. Πάμε τώρα στα φακελάκια. Λοιπόν, πάμε και στα φακελάκια. Θα ξεκινήσουμε από το μισά. Λοιπόν, such fun πάντα. Είναι αυτή η ήχη ρε φίλε. Υπέροχη όπα για την μας. Θα ήθελα πάρα πολύ να το. Light of Intervention. Time Shield. Sky Scoot. Thousand Eyes Idol. Το είδωλο με τα χίλια μάτια. Και έχουμε την πρώτη μας foil που είναι μια secret. Με Chizu. Πώς και καλύτερο. The Free Headed Greto. Ναι. Σπάει νευρά. Ground Collapse. Collapse. Δεν έχει καμία drama. Inspection. Και Word Suppression. Δεύτερο φακελάκι. Ο στόχος είναι να αντίθουμε στο μια ούτρα. Έτσι γιατί. Αλλά με τόσα λίγα φακελάκια λίγο αρκετά. Δώσουμε λίγο.
Island Tattoo. Δεν το λες καθόλου, δεν ξέρω. Iceland Tattoo. Μου πέρα το υπέροχο εδώ χελώνα πάνω και έχει πάνω στην πλάτη. Το Gust Trap. Dark Fire Soldier 2. Ω, καλό τερατάκι. Η φέτος δεν είναι βέβαια. Overdrive. Όλα αυτά έχουν φέρει, είναι πολύ... Αυτό δεν μας χάλασε που το είχαμε σε foil. Έχουμε μια rare πάλι, αλλά είναι το Gravity Bind. Είναι μια πολύ καλή trap και νομίζω είναι και classic σχετικά, οπότε μου άρεσε πολύ. Dark Bat, μαύρη νυχτερίδα. Rain of Mercy. Infinite Dismissal, να το λέω σωστά. Και το Deep Sea Warrior. Τις φούλτες ξεχώρισα, είναι η εξυπνάδα που καλλιεργεί μέσα μου. Που καλλιεργείται βασικά μέσα μου. Εδώ έτσι πάντα θα τυχαίνουμε τα καλύτερα εμείς. Έλα ρε φίλε, ούτε μια super, τίποτα. Rare μόνο forever. Λοιπόν, Mythic Probe, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Μπρο. Τελευταία κάρτα είναι λίγο damage, τέλος πάντων. Εδώ έχουμε, είπαμε το Mythic Probe, πώς το είπαμε αυτό, ναι. Cyber Falcon. Εδώ έχουμε το Gorisin Kuwagata. Παναγία μου τι ονόματα. Η κάμερα θα μας κόψει και αυτό πήρα χαμπάρι. Μετά αυτή που έδειξα την κάρτα έχουμε το Numinous Healer, που είναι μια trap card. Πολύ μονογράφηση παίζει εδώ μεταξύ. Δεν ξέρω γιατί λογικά από την αυτή την μονογράφηση. Major Riot, που είναι και αυτή μια trap. Το έδειξα βέβαια τώρα, αυτό το δείχνω έτσι κανένα κατάσταση να φάνε κάπως πριν. Το Drillback, ένα υπέροχο Monster. Το υπέροχο, δεν ξέρω τι κάνει. Ναι, τέλος πάντων μετά, μας κλείσει πάλι κάμερα. Flying Kamakiri 2 και το Solemn Wishes. Το τηλέφωνο σας για 3 λεπτά. Η fold ήταν αυτή εδώ πέρα. Τα λέμε στο βίντεο.